Φίλες και φίλοι, αθλητισμός 24 γεια σας. Μαζί μου είναι ο προπονητής του Αθλητικού Καλαμπακίου, ο Βασίλης Σαρκαστής. Βασίλη, καλησπέρα. Καλή ποδοσφαιρική σεζόν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή χρονιά να έχουμε με υγεία σε όλες τις ομάδες και επίτευξη των στόχων που έχουν θέσει. Ωραία. Πέρσι είδαμε η ομάδα έκανε ένα σκαλοπάτι πολύ μεγάλο σε σχέση με την προηγούμενη χρονιά που σώθηκε στο 85ο λεπτό σε αγώνα παράδειγμα του Μαυρόβατο. Το θυμάστε, τα λέγαμε. Είχε πει ότι θα πάει καλύτερα. Όντως φάνηκε στην πράξη την περσινή χρονιά που κάναμε το βιντεάκι. Φέτος, ποιοι είναι οι στόχοι, ένα βήμα παραπάνω? Δεν είχα πει ότι θα πάει καλύτερα, είχα πει ότι θα πάει στην εξάδα. Ναι, όταν λέω καλύτερα εννοώ σχέση με την προηγούμενη. Μια ομάδα η οποία σώζεται στα μπαράζ στο 85, όπως λες, όπως είπες πολύ σωστά, και την επόμενη χρονιά θέτει στόχο την εξάδα, καταλαβαίνεις ότι. Άλμα είναι, δεν είναι βήμα. Είναι ένα τεράστιο άλμα, αλλά εμείς οφείλαμε να κάνουμε αυτό που έπρεπε, να επαναφέρουμε το Καλαμπάκι παραδοσιακά στην πεντάδα όπως ήταν κάθε χρόνο. Ξεπεράσαμε ακόμα και την εξάδα, τερματίζοντας την 5η θέση, στην πρώτη πεντάδα. Οπότε μόνο πετυχημένη μπορείς να θεωρήσεις την περσινή χρονιά. Για φέτος, ακόμη πετυχημένη. Υπάρχει στο πίσω μέρος του μυαλού και το πρωτάθλημα, μήπως? Κοίταξε να δεις. Είναι πολύ ακραίο για τώρα που το λέμε? Όχι, καθόλου ακραίο δεν είναι. Εμείς έχουμε φτιάξει μια ομάδα η οποία θα βασίζεται στην ομαδικότητα, στην ομοιογένεια, στα πολύ καλά αποδυτήρια που έχουμε και από εκεί και πέρα όλα θα φανούν μέσα στις 4 γραμμές του γηπέδου. Στο μυαλό μας είναι να διεκδικήσουμε τα πάντα. Δεν μας φτάνει, όπως είπε και ο τεχνικός διευθυντής μας, η τρίτη θέση που μας έχουν κατατάξει όλοι φέτος. Εμείς θέλουμε κάτι παραπάνω. Δεν βάζουμε σαν στόχο το πρωτάθλημα, έτσι. Από εκεί και πέρα όμως ο στόχος μας είναι να τερματίσουμε σε καλύτερη θέση από την περσινή χρονιά. Άρα κοιτάτε παιχνίδι με παιχνίδι. Παιχνίδι με παιχνίδι, εμείς κοιτάζουμε να κερδίζουμε κάθε παιχνίδι και στο τέλος να κάνουμε ταμείο. Οι ομάδες, όπως έχω πει, δεν χτίζονται από τη μία μέρα στην άλλη. Το Καλαμπάκι είναι διαχρονικά στην Α κατηγορία τόσα χρόνια, οπότε δεν ήταν πυροτέχνημα. Εμείς κοιτάζουμε λιθαράκι να κάνουμε όλα αυτά που πρέπει, να βάζουμε τις βάσεις ώστε αυτή η ομάδα να πρωταγωνιστήσει, να πάρει το πρωτάθλημα στα επόμενα χρόνια και από εκεί και πέρα να έχει και μια αξιοπρεπή πορεία στις επόμενες κατηγορίες. Όπως είπες πέρσι, και θα σας αφήσω να για να πάω να μιλήσει στα παιδιά γιατί βιάζει κιόλας. Όπως είπες πέρσι, το Καλαμπάκι έχει τα περισσότερα πρωταθλήματα στο τοπικό πρωτάθλημα της ΑΕΠ. Πλέον μαζί με την Νέα Μισό είμαστε πολυνίκες του θεσμού. Πέρσι ήταν πρώτο, τώρα φέτος έχει δει το. Ναι, αυτό το πράγμα από μόνο του δίνει ένα επιπλέον βάρος στη φανέλα που φοράνε τα παιδιά και εμείς. Εμείς θα κάνουμε ό,τι καλύτερο περνάει από το χέρι μας. Πάνω απ' όλα τα παιδιά να χαίρονται το ποδόσφαιρο που θα παίζουν, το ίδιο και οι φίλαθλοι μας. Είναι πολύ δύσκολο να κυνηγάς το πρωτάθλημα. Να μπαίνεις κάθε Κυριακή και να λες πρέπει να κερδίσω. Εμείς θέλουμε να το ευχαριστηθούμε και να κερδίσουμε στο γήπεδο και να χαίρομαστε το παιχνίδι πάνω απ' όλα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή αρχή. Και σε ευχαριστώ και εσάς που ήρθατε σήμερα και μας τιμήσατε εδώ. Να είστε καλά. Θέμης Αγγελόπουλος, δίπλα μου μετά τον Νίκο τον Φεντουλίδη. Θέμη, καλή ποδοσφαιρική σεζόν. Λίγο πιο μπροστά μπορείς να έρθεις. Ναι, καλή ποδοσφαιρική σεζόν να έχουμε με υγεία σε όλες τις ομάδες. Καλή δύναμη στους παράγοντες της ΕΕΠ, να πω. Σε όλους. Ναι, γενικότερα, ναι. Πώς βλέπεις τα πράγματα για την ομάδα σου, σχέση με πέρσι ενισχύθηκε, θέλει να κάνει το βήμα λογικά παραπάνω και πώς βλέπεις και τη δική σου πορεία και γενικότερα το πρωτάθλημα πώς το βλέπεις, γιατί έχει αλλάξει το σύστημα πλέον και τα πράγματα είναι πολύ πιο δύσκολα, έτσι. Υπάρχουν και τα μπαράζ. Θεωρώ ότι το πρωτάθλημα θα είναι πολύ ανταγωνιστικό. Φέτος είναι πολλές ομάδες που δυνάμωσαν, όπως και η δική μας, με τις μεταγραφές. Οι στόχοι είναι πιο ψηλοί. Πιστεύω ότι βασικά θα φανούν όλα στο γήπεδο. Ποιοι είναι οι δικοί σου στόχοι? Ποιοι είναι οι δικοί σου προσωπικοί στόχοι, να μου πεις? Η δική μου προσωπική στόχη είναι ότι, σαν αρχηγός πλέον της ομάδας, να τη βοηθήσω να πάει όσο πιο ψηλά γίνεται, να υπάρχει καλό κλίμα στα αποδυτήρια. Αυτά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια. Φίλες και φίλοι του Αθλητισμός 24 γεια σας. Μαζί μου ο Νίκος Αβεντουλίδης. Νίκο, καλησπέρα. Καλή ποδοσφαιρική σεζόν. Καλησπέρα, καλή χρονιά σε όλους. Με υγεία. Λοιπόν, πλέον στην Αθλητική Ένωση Καλαμπακίου, πώς βλέπεις τα πράγματα στην ομάδα? Έγιναν αρκετές μεταγραφές. Η ομάδα δείχνει ότι έχει ποιότητα. Πάει να κάνει το βήμα παραπάνω σε σχέση με πέρσι. Πώς βλέπεις την ομάδα γενικότερα, το πρωτάθλημα και τη δική σου πορεία? Πολύ σωστά, η ομάδα έχει ενισχυθεί με αρκετούς καινούριους παίκτες στον ήδη υπάρχον κορμό της ομάδας. Πολύ ποιοτική ομάδα, πιστεύω, με σωστό τακτικό προσανατολισμό, πολύ καλή προσπάθεια και από τη διοίκηση και από τα παιδιά του χωριού. Η ομάδα θα είναι πολύ δυνατή φέτος. Θα διεκδικήσει ό,τι καλύτερο μπορεί σε κάθε αγώνα. Πάμε αγώνα με τον αγώνα και στο τέλος θα κάνουμε το λογαριασμό. Το πρωτάθλημα θα είναι πολύ δυνατό. Και διαφορετικό σχέση με πέρσι, έτσι, γιατί άλλαξε το σύστημα. Εννοείται. Πολλά άλλαξε σχέση με πέρσι. Θέλουμε να είμαστε ανταγωνιστικοί σε κάθε παιχνίδι. Θα κοιτάμε το κάθε αντίπαλο στα μάτια. Δεν υποτιμάμε κανέναν, δεν φοβόμαστε κανέναν. Και ελπίζουμε για το καλύτερο. Τη δική σου πορεία, τι περιμένεις από εσένα?
Κάθε χρονιά κοιτάω να βελτιώνομαι. Λίγο κάτω αν μπορείς. Δεν έχω ούτε προσωπικούς στόχους ούτε για γκολ ούτε για assist και τέτοια. Κοιτάω κάθε χρονιά με τη χρονιά να είμαι όσο καλύτερος μπορώ μες στο γήπεδο, να αποδίδω αυτά που μπορώ, αυτά που θέλει η ομάδα, ώστε να βοηθάω στο δυνατόν περισσότερο. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή αρχή. Να είστε καλά.